Είμαι ο άνθρωπος του μέλλοντος. Είμαι ένα μείγμα του μέλλοντος. Η μάνα μου είναι από την Κένια. Ο πατέρας μου σχολημένος είναι από την Κένια. Μου λέει θα έρθει στις άλλες θα βάλεις πρίξ όλα. Είναι πολύ all over the place. Βρες ένα τέτοιο και μείνει all over the place. Μου γίνει σας, δεν γίνει. Έχουν πάρει ένα έργο το οποίο δεν είχε έργο και το κάνανε να αποκτήσει έργο. Για να μπορούμε εγώ. Και μου μιλάς για τη γυναίκα σαν να είναι ένα σκουπίδι. Σαν να είναι μόνο ένα σκουπίδι. Πεινούσα, δεν είχα να φάω. Ξεκινούσα να κάνω να νικήσω. Όποιος έχει διαβάσει αρχαία τραγωδία γνωρίζει για το σκατό αυτό το οποίο παίζει. Όλα τα πληρώνεις σας. Είσαι τραυματισμένος ψυχολογικά άμα δεν μπορείς να κάνεις χιούμορ με το σκατό αυτό το οποίο παίζει. Τι να θέλω, πες κάτι, τι να θέλω, πες κάτι,